Τι δεν βάζεις το τρίποδο για το κινητό. Περίμενε. Περίμενε. Μπουμ. Τι, τρου. Έτσι κάνει. Τρου. Τρου. Αυτό θα σπιτούλα με Φιλαδέλφια. Ναι. Ένα, δύο. Ένα, δύο. Ιουχου. Ένα. Ουχου. Hello. Γεια σου. Τι θες. Θα το βάλουμε τώρα. Μέχρι να φτιάξουμε. Ξαφέας. Το ξέρεις ότι ο Ξαφέας τώρα πάει με την όψη. Γιατί κανονικά είναι έτσι. Αλλά εσύ το οδηγάς με την όψη. Να σου έρχεται τις αγάπες. Ξεκινάνε τα έργα στον δρόμο, τα αυτοκίνητα πρέπει να περιμένουν. Αυτό είναι πάντα κλέφτες. Αν θα γράψεις ένα κώδικα. Σώτο με πώς μου βρήκες τα φτερά του αεροπλάνου. Βρήκα Ένα. ένα βρήκα μόνο. Και το άλλο. Ένα Βρέσκα και τα δύο για να δείξω. μικρό Για να βρήκα. φτιάξουμε το αεροπλάνο. Δεν βρίσκω πιστό. Στο νομικό γιατί αυτός νομικός θα ρίξουμε στην κυκλοφορία. Και θα πιάνει πρέτελος. Αυτός είναι της ηλικίας. Δεν πες μου καλά. Αυτός δεν έστησε. Γιατί. Αυτός θα πάει το ρομπότ. Αυτός είναι εξplosera. Αυτός είναι στην κυκλοφορία. Είχε ανά το δρόμο, είχε ανά το δρόμο. Έλα. Είχαμε κακόν. Yes. Είχαμε βάλει όλοι. Για να περνάνε τα αυτοκίνητα. Γιατί τα μεγάλα αυτοκίνητα τα φορτηγά. Και τα μεγάλα.
Τι πλάτη έκανα. Μποπέδο θα χτίσουμε. Πρώτα θα ίσως με τον δρόμο και μετά θα χτίσουμε. Γι' αυτό ετοιμαστείτε. Κάντε όλοι στην άκρη. Κάντε όλοι στην άκρη. Τι έρχεται. Εκεί πέρα η Βούρκα. Τι θα μας έφερε, το μεγάλο εξκαφέα. Πού είναι? Στο σπίτι. 0, 2, 3, 4. Όσα σας έφερα, κάποια πραγματάκια που θα χρειαζόσασταν και θα αντικρούω. Θα το φας αυτό. Σε κάποια πραγματάκια στην αστυνομία του, στην γλωσσέα. Σε έφερε χρόνους στην γλωσσέα. Σταματήσει την πληροφορία. Να μην μπαίνει, να μην τα μήκα. Επειδή σε βάλω πάρα πολύ πίσω, εδώ, πίσω σε βρελάνε. Και έτσι, σε βάζω σε κούλους, το έχεις περάσει, και να μην μπει. Δεν θέλεις, κάσε το πίπα. Συνήθως. Δεν θέλεις κάψε πίθε. Το έκανα reset και πρέπει να το κάνω πάλι από την αρχή.